Γεια σου ακροατή και καλώς ήρθες στο Triality του pillowfights.gr. Είμαι ο Γιάννης Κολέτσος και για τα επόμενα λεπτά θα είμαστε μαζί. Το κομμάτι της άνεσής σου είναι βασικό και σε αυτό το επεισόδιο. Οπότε χαλάρωσε και απόλαυσε. Και έχουμε πει ότι αν βρίσκεσαι στο δρόμο, που πολλά άτομα μου το έχουν αναφέρει, να σου κάνω παρέα στη διαδρομή. Να προσέχεις και καλό δρόμο. Σήμερα ίσως σε κατανοήσεις και σου κάνεις ένα δώρο. Θα μιλήσουμε για την τέχνη του όχι, το κομμάτι της αμφιβολίας, αλλά και της αυτοφροντίδας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ένα από τα πιο μικρά λόγια που υπάρχουν στη γλώσσα μας είναι το όχι. 3 μόλις γράμματα, κι όμως για πολλούς είναι ίσως η πιο δύσκολη λέξη να υποθεί. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί είναι τόσο εύκολο να πούμε ναι, ενώ μέσα μας θέλουμε να πούμε όχι? Γιατί δεχόμαστε υποχρεώσεις που μας βαραίνουν? Γιατί αναλαμβάνουμε περισσότερα από όσα αντέχουμε? Ναι σε προσκλήσεις που δεν μας εκφράζουν. Ναι σε υποχρεώσεις που μας εξαντλούν. Ναι σε ανθρώπους που ίσως δεν θα έπρεπε να έχουν τόσο χώρο στη ζωή μας. Φοβόμαστε μήπως απογοητεύσουμε κάποιον, μήπως παρεξηγηθούμε, μήπως θεωρηθούμε αγενείς, αυστηροί ή και απότομοι. Έτσι σχεδόν ασυναίσθητα αρχίζουμε να λέμε ναι, όλο και πιο συχνά. Και το παράδοξο είναι ότι κάθε φορά που λέμε ναι στους άλλους, χωρίς να το θέλουμε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να λέμε ένα μικρό όχι στον ίδιο μας τον εαυτό. Ίσως γιατί το όχι δεν είναι απλώς μια λέξη. Είναι μια απόβαση. Και κάθε απόβαση έχει ένα κόστος. Είναι όμως πραγματικά έτσι? Ή μήπως έχουμε μπερδέψει την κατάφαση με τη θυσία? Και κάπου εδώ γεννιέται το πρώτο μεγάλο ερώτημα αυτού του επεισοδίου. Μήπως τελικά το πιο δύσκολο όχι δεν είναι αυτό που λέμε στους άλλους, αλλά αυτό που δεν τολμάμε ποτέ να πούμε όταν πραγματικά το έχουμε ανάγκη? Μέχρι τώρα μιλήσαμε για τις ενοχές, τους φόβους, τις σκέψεις, αυτά που μας κρατούν πίσω κάθε φορά που θέλουμε να βάλουμε ένα όριο. Και τελικά δεν φοβόμαστε τη λέξη, αλλά τις συνέπειες της. Γιατί ένα όχι δεν είναι ποτέ μόνο μια απάντηση. Είναι μια επιλογή και κάθε επιλογή αλλάζει, έστω και λίγο, τις σχέσεις μας με τους άλλους, αλλά και με τον ίδιο μας τον εαυτό. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν να καταλάβουμε τι πραγματικά συμβαίνει μέσα μας τη στιγμή που δυσκολευόμαστε να βάλουμε αυτό το τόσο μικρό αλλά τόσο σημαντικό όριο. Αν υπάρχει μια στιγμή που το όχι αρχίζει να αποκτά πραγματική σημασία, είναι όταν το συνεχές ναι γίνεται συνήθεια. Δεν το καταλαβαίνουμε από τη μία μέρα στην άλλη. Ξεκινάμε μικρές παραχωρήσεις, λίγο χρόνο ακόμη, μια ακόμη χάρη, μια ακόμη υποχρέωση, και κάπως έτσι οι ανάγκες των άλλων αρχίζουν να προηγούνται από τις δικές μας. Το παράδοξο είναι πως οι περισσότεροι άνθρωποι δεν κουράζονται επειδή προσφέρουν. Κουράζονται επειδή προσφέρουν ενώ μέσα τους θα ήθελαν να είχαν αρνηθεί.
Άλλο είναι να βοηθάς από επιλογή και άλλο από φόβο, ενοχή ή συνήθεια. Ξανασκέψου πόσες φορές έχεις δεχτεί κάτι μόνο και μόνο επειδή δεν ήθελες να απογοητεύσεις κάποιον. Πόσες φορές επιστρέφεις σπίτι πιο κουρασμένος, όχι απαραίτητα από τη δουλειά, αλλά από όλα εκείνα στα οποία δεν βρήκες το θάρρος να πεις όχι. Οι γύρω μας συνηθίζουν την εικόνα που τους δείχνουμε. Αν λες πάντα ναι, θα θεωρήσουν φυσικό ότι θα είσαι πάντα διαθέσιμος, κατά κύριο λόγο σε μια δουλειά. Αλλά δεν είναι μόνο εκεί. Συμβαίνει παντού. Στις φιλίες, όταν είσαι πάντα εκείνος που θα κανονίσει, που θα ακούσει, που θα τρέξει πρώτος. Στην οικογένεια, όταν θεωρείται δεδομένο ότι εσύ θα βρεις τη λύση ή θα κάνεις ακόμη μια υποχώρηση. Όχι επειδή οι άνθρωποι γύρω σου θέλουν απαραίτητα να σε εκμεταλλευτούν, αλλά επειδή αυτή την εικόνα έχεις χτίσει εσύ ο ίδιος όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Και κάπου εδώ έρχεται μια δύσκολη αλήθεια. Αν δεν δείξεις εσύ τα όρια σου, κανείς δεν μπορεί να τα μαντέψει. Όταν βάλεις για πρώτη φορά ένα όριο, μπορεί να εκπλαγούν, να σου χαριστούν, ακόμη και να τους φανεί κάτι πολύ ξένο και εκτός από τα νερά σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι άλλαξες προς το χειρότερο. Σημαίνει ότι άρχισες να σέβεσαι περισσότερο τον χρόνο και την ενέργειά σου. Πολλές φορές μάλιστα έχουμε την εντύπωση ότι λέγοντας όχι, στεναχωρούμε τους ανθρώπους που αγαπάμε. Στην πραγματικότητα όμως, οι υγιείς σχέσεις δεν χτίζονται πάνω στην εξάντληση του ενός, χτίζονται στην ειλικρίνεια και στον αμοιβαίο σεβασμό. Γιατί ένας άνθρωπος που σε αγαπά πραγματικά μπορεί να απογοητευτεί ή και να ξενερώσει τη μία από ένα όχι, αλλά θα σε σεβαστεί περισσότερο όταν καταλάβει ότι αυτό το όχι δεν στρέφεται εναντίον του. Τα όρια δεν είναι τιμωρία προς τους άλλους, είναι σεβασμός προς τον εαυτό μας. Μας επιτρέπουν να κρατάμε χώρο για όσο πραγματικά έχουν αξία. Ίσως λοιπόν το πραγματικό ερώτημα να μην είναι αν πρέπει να λέμε περισσότερο όχι, αλλά αν το κάθε ναι που λέμε εκφράζει πραγματικά αυτό που αισθανόμαστε. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά του νομίσματος. Τι συμβαίνει όταν το όχι γίνεται η εύκολη απάντηση σε όλα? Μια δεύτερη πλευρά είναι λιγότερο συζητημένη, αλλά εξίσου σημαντική. Στην αρχή μοιάζει με προστασία. Λες όχι για να μην πληγωθείς, για να μην κουραστείς, για να μην απογοητευτείς. Και πολλές φορές αυτό είναι κατάλοιπο του παρελθόντος. Σιγά σιγά όμως αυτό το όριο μπορεί να μετατραπεί σε συνήθεια και τότε δεν απορρίπτεις μόνο όσα σε βαραίνουν. Αρχίζεις να απορρίπτεις ανθρώπους, εμπειρίες και ευκαιρίες πριν καν ακόμη τους δώσεις μια πραγματική πιθανότητα. Πόσες φορές έχουμε πει δεν θα πάω, δεν αξίζει, δεν είναι για μένα αυτός ο άνθρωπος, μόνο και μόνο επειδή φοβηθήκαμε το άγνωστο. Πόσες φορές ένα όχι έκρυβε πίσω του ένα φόβο και όχι μια συνειδητή επιλογή. Εκεί βρίσκεται η διαφορά. Άλλο είναι να βάζεις όρια και άλλο είναι να χτίζεις τείχη. Τα όρια σε προστατεύουν. Είναι μια στιβαρή πανοπλία που σε θωρακίζει. Παραμένεις ακέραιος και ανθεκτικός. Τα τείχη σε απομονώνουν. Μίλησα πριν για κατάλοιπα του παρελθόντος,
και θα ήθελα να εμβαθύνουμε λίγο, γιατί πολλές φορές δεν είναι το σήμερα που μας κρατάει πίσω, είναι όλα εκείνα που δεν έχουμε αφήσει πραγματικά πίσω μας. Όλα αυτά που αφήνουν το αποτύπωμά τους και χωρίς καν να το καταλάβουμε αρχίζουν να επηρεάζουν κάθε επόμενη επιλογή μας. Κάπως έτσι γινόμαστε προκατηλημένοι πριν ακόμη ζήσουμε κάτι καινούριο, σαν να έχουμε γράψει ήδη το τέλος της ιστορίας πριν καν διαβάσουμε την πρώτη σελίδα, ούτε καν τον πρόλογο. Για οπισθόφιλο δεν μιλάω. Μια αρνητική στάση που δεν χωράει στη ζωή μας, και αυτό είναι ίσως το πιο άδικο. Κάτι πολύ αρνητικό που κάνουμε στον ίδιο μας τον εαυτό. Να στερήσουμε δηλαδή από το παρόν την ευκαιρία να είναι διαφορετικό. Μόνο και μόνο επειδή το παρελθόν κάποτε μας πλήγωσε. Οι εμπειρίες υπάρχουν για να μας κάνουν διαφορετικούς, να μας κάνουν σοφότερους, όχι φυλακισμένους. Να μας βοηθούν να αναγνωρίζουμε καλύτερα τους ανθρώπους και τις καταστάσεις. Όχι να μας πείθουν ότι όλα θα έχουν την ίδια κατάληξη. Γιατί αν αφήσουμε το χθες να αποφασίζει συνεχώς για το σήμερα, τότε στην πραγματικότητα δεν ζούμε το παρόν. Ζούμε μια επανάληψη των φόβων μας. Και σκέψου το σε βάθος αυτό. Κάποιες από τις πιο σημαντικές στιγμές στη ζωή μας ξεκίνησαν επειδή κάποτε είπαμε ένα διστακτικό ναι. Ένα ναι σε μια δουλειά, σε μια γνωριμία, σε μια μετακόμιση, σε μια αλλαγή που στην αρχή έμοιαζε τρομακτική. Αν τότε είχαμε αφήσει το φόβο να αποφασίσει, ίσως να μην είχαμε ζήσει ποτέ όσα ακολούθησαν. Και δεν λέω, το τραύμα μπορεί να είναι μεγάλο, αλλά καλό είναι ο χώρος του να προσαρμόζεται στα δικά μας δεδομένα, μέτρα και σταθμά. Αυτό το θέμα δεν το λέω αυθαίρετα, γιατί το είδα σε μένα. Από το υπερβολικό θετικό έφτασα στο υπερβολικά αρνητικό. Περιορίζοντας με, νόμιζα ότι με προστατεύω, αλλά είδα ότι έχασα χρόνο. Δεν έκτισα τείχος, αλλά γυάλα, τόσο εύθραυστη, αλλά και παράλληλα ουτοπικά προστατευτική. Ήταν μια περίοδος που ένιωθα πως δεν μπορώ να κάνω τίποτα όπως πριν. Πως το όχι ήταν κάτι πανεύκολο για μένα. Κάπως συνοδευόταν με το αφού δεν μπορώ. Μόλις όμως κατάλαβα το λάθος μου, είπα το μεγάλο ναι στη ζωή και ορίζοντες άνοιξαν διάπλατα. Από το κομμάτι της κίνησης μέχρι και το κομμάτι της επικοινωνίας. Κάπως μου ξαναβρήκα γιατί με είχα χάσει. Ήμουνα παλιότερα το τυπάκι που έλεγε αρκετά ναι, τα περισσότερα κιόλας, αλλά πάντα κρατούσα τα όρια μου σταθερά. Όταν έβγαινε το όχι, δεν χωρούσα αμφιβολία και δεύτερη σκέψη των άλλων να συνεχίσει να μου απαντά. Κάπως τα είχα βρει με όλους τους γύρω μου. Ήρθε και έδεσε πολέμο. Οπότε με ένα επιλεκτικό ναι και με ένα αντίστοιχο επιλεκτικό όχι, είδα ότι το παρόν είχε ένα θετικό χαρακτήρα, με υγιή όρια προς εμένα, αλλά και τους γύρω μου, χωρίς να σημαίνει ότι παρορμητικά δεν μου βγαίνει το όχι πιο εύκολα, αλλά πάνω του έχτισα και είδα πως δεν χωράει παντού. Ίσως λοιπόν το ζητούμενο να μην είναι να μάθουμε να λέμε απλώς όχι. Ίσως είναι να μάθουμε να ξεχωρίζουμε
πότε το όχημα μας προστατεύει και πότε μας κρατάει πίσω. Εκεί βρίσκεται το μέτρο και ίσως εκεί βρίσκεται και η μεγαλύτερη μορφή ελευθερίας. Να επιλέγεις συνειδητά, χωρίς ενοχές, αλλά και χωρίς φόβο. Να κατανοείς ένα καλό ναι και ένα υγιές όχι. 3 γράμματα είπαμε. Και το όχι, αλλά και το ναι. Αλλά με πολύ καθοριστική σημασία. Και δεν χρειάζεται να είσαι πάντα αρεστός. Αυτοί που θέλουν και μπορούν θα σε κατανοήσουν. Εξάλλου είναι και κομματάκι εγωιστικό συνέχεια να λέμε ναι σε όλα. Και αντίστοιχα εγωιστικό να περιμένουμε πάντα ένα ναι στο διάβα μας. Το μόνιμο όχι δεν το ξαναπιάνω. Το είπαμε παραπάνω. Το τελικό συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι η ευτυχία κρύβεται στην ισορροπία. Κάθε συνειδητό όχι που λες στις απαιτήσεις είναι ένα αληθινό ναι στις δικές σου ανάγκες. Η τέχνη δεν είναι να αρνείς τα πάντα, αλλά που θα δώσει την ενέργειά σου, ώστε το ναι σου να έχει πραγματική αξία. Να μάθεις να λες όχι, χωρίς να νιώθεις ενοχές, γιατί ούτε τα όρια είναι φυλακή, ούτε η διαθεσιμότητα είναι αδυναμία. Όλα εξαρτώνται από το γιατί παίρνουμε κάθε απόφαση. Η ισορροπία δεν βρίσκεται στις ίδιες λέξεις, αλλά στην πρόθεσή σου πίσω από αυτές. Και θα ήθελα να κλείσω αυτό το επεισόδιο με μία μόνη ερώτηση για σκέψη. Γιατί όπως έχω πει, δεν θα σε κατευθύνω. Την ουσία θα τη βρεις εσύ. Η ερώτηση λοιπόν είναι η εξής. Αν αύριο ξυπνούσες χωρίς κανένα φόβο και χωρίς καμία ενοχή, σε τι θα έλεγες πραγματικά ναι και σε τι θα επέλεγες επιτέλους να πεις όχι. Κάθισε με ηρεμία να μετρήσεις όλες αυτές τις στιγμές στη ζωή σου. Ακροατή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ και σήμερα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο λοιπόν, να θυμάσαι, δεν πέφτουμε, προχωράμε. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις.